Γεια σας παιδιά, iNoob εδώ και είμαι καινούριος στο YouTube. Αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο για να σας δείξω ποιος είμαι και να σας δείξω βέβαια και το γήπεδο μου που έχω φτιάξει εκεί πέρα. Λοιπόν, έφτιαξα το κανάλι μου πριν μια εβδομάδα, δεν ξέρω, νομίζω κάπου εκεί, και είπα να φτιάξω κι εγώ βίντεο στο YouTube, δεν ξέρω, μου άρεσε η ιδέα έτσι να φτιάχνω βίντεο. Και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο, θα σας δείξω το γήπεδο μου που έφτιαξα. Λοιπόν, όπως το βλέπετε, αυτό είναι όλο το γήπεδο. Εδώ πέρα είναι η θύρα των VIP, γι' αυτό δεν έχω βάλει και θύρες για να περνάνε οι άνθρωποι, οι VIP, είτε απλά θα έρχονται με ελικόπτερα. Και όλοι οι άλλοι είναι για τους κανονικούς ανθρώπους. Να, από εδώ έρχονται. Εδώ πέρα δεν έχω φτιάξει ακόμα κανένα μέρος για να μπαίνουνε, ενώ από τις άλλες έχω φτιάξει, περιμένετε. Τσουπ, μπαίνεις εδώ και βγαίνεις εδώ πέρα. Και από την άλλη μεριά επίσης έχω φτιάξει, από εκείνη τη μεριά εκεί η πόλη. Ναι, θα φτιάξω μια πόλη, ρε παιδί μου. Καταλάβατε. Να, εδώ. Δεν επιδίνει στα εισιτήρια. Είχα και έναν άνθρωπο μέσα, αλλά το σκότωσα μια μέρα γιατί μου την έσπαγε. Να, από εδώ είναι ο άλλος άνθρωπος. Και από εδώ, όπως βλέπετε, έχω βάλει δρόμο και έχω φτιάξει τρία πραγματάκια. Το γήπεδο του σταδίου που θα μπορούν να κάθονται οι άνθρωποι, βιβλιοτέκη της ομάδας. Υποτίθεται εδώ πέρα έχω βάλει ιστορικές φανέλες ΑΕΚ, μπλούζες ΑΕΚ, παντελονάκια ΑΕΚ, και τα σχετικά. Να σας πω, το γήπεδο θα είναι της ΑΕΚ, γιατί απλά είμαι ΑΕΚ γι' αυτό. Και αυτό είναι το σπίτι μου, το σπίτι του δημάρχου. Απλά είναι, μωρέ, δεν έχει τίποτα το καλό. Να δείτε και από εδώ πέρα πίσω. Αυτό είναι. Και αυτή την πόλη θα την κάνουμε μια σειρά, που θα τη χτίζουμε μαζί, θα με βλέπετε να τη χτίζω. Αλλά το μόνο κακό με αυτή την πόλη που την έχω χτίσει εδώ πέρα είναι ότι πάντα χιονίζει και θα πρέπει να καθόμαστε να καθαρίζουμε τους χώρους. Βλέπετε, τις κερκίδες δεν τις έχω καθαρίσει, μόνο αυτά λίγο καθαρίζω. Καθαρίζω μόνο τον αγωνιστικό χώρο εδώ πέρα μέσα, γιατί απλά δεν είναι ωραίος με το χιόνι. Κάτι που δεν έδειξα είναι τα αποδυτήρια. Εδώ είναι τα αποδυτήρια του γηπεδούχου. Εδώ πέρα κάθονται οι παίκτες. Εδώ είναι το τζακούζι. Και αυτή είναι η τουαλέτα. Εκεί καζανάκι που τίθεται. Μετά βγαίνουμε έξω. Εδώ πέρα είναι των διαιτητών. Τα αποδυτήρια τους έχω βάλει όλο και όλο ένα πάγκο. Και αποδυτήρια φιλοξενούμενου. Αυτοί δεν έχουν τζακούζι, έχουν μόνο τουαλέτα και πάγκο. Τι άλλο? Κάνω. Ναι. Και από εδώ πέρα απ' έξω είναι το πάρκινγκ όπου θα έρχονται τα λεωφορεία της ομάδας, επειδή μου, της αντίπαλης που θα έρχεται εδώ πέρα, και τα αυτοκίνητα των ποδοσφαιριστών που θα έρχονται. Βλέπετε και αυτό είναι χιονισμένο. Κανονικά είναι πάρκινγκ εδώ πέρα, λίγο το βλέπετε. Και όπως είπα, αυτό θα γίνει σειρά. Αυτό σαν να λέμε, βασικά όχι, δεν ήταν το Part 1. Το Part 1 θα βγει σε λίγες ημέρες. Αυτά είχα να πω. Είμαι ο iNoob.